Τρίτο στάδιο και ένα χρήσιμο εργαλείο, όχι αναγκαστικά αυτό το στάδιο με αριθμημένο. Lorem Ipsum. Πέρα από το Lorem Ipsum, και Lorem Ipsum μια χαρά μπορούμε να προσθέσουμε και μέσα στο bracket μας ήδη, το έχω κάνει και στο δικό μας δείγμα αθρώα. Σημειώνω εδώ ότι αν έχετε το extension για το Lorem, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο από το να γράψετε Lorem και έναν αριθμό για λέξεις που θέλετε, 50 ας πούμε, αμέσως μετά, και με tab στο μηχάνημά σας θα παραχθεί κατευθείαν αυτό. Υπάρχουν και άλλες εντμήσεις, αλλά αυτή είναι η πιο γρήγορη και πολλές φορές είναι και βολική, γιατί μπορεί να θέλετε μόνο τρεις λεξούλες για ένα μενού ή για κάτι άλλο. Δεν χρειάζομαι σε αυτό το σημείο να προσθέσω κάτι, οπότε επιστρέφω στην προηγούμενη μορφή. Αντιστοιχεία λοιπόν με το ότι δεν έχω έτοιμες εικόνες ακόμα για να δω περιεχόμενά μου. Lorem Ipsum. Pixum.photo στο link και αυτό στο description. Βασικό εργαλείο που θέλουμε να γεμίσουμε από placeholders μέχρι hero images, view, μέχρι slideshows, μέχρι οτιδήποτε που δεν έχουμε υλικό. Είναι πολύ καλό να έχουμε τους γκρίζους ή μονοχρωματικούς placeholders στα wireframes, αλλά πολύ πιο ζωντανό και πραγματικό να βλέπουμε το design μας πραγματικά με εικόνες πολύχρωμες και όσο γίνεται κοντά στο θεματικό μας, παρά από τα γλυκά κουτάβια που μπορούμε να εντάξουμε και εκεί πέρα. Πολλά options λοιπόν εδώ πέρα, αν διαβάσετε δεν αναφέρεται σε τίποτα άλλο παρά μόνο στο link που χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε και κατευθείαν θα έρθει στις διαστάσεις που θέλετε. Όλες οι εικόνες εδώ είναι πολύ μεγαλύτερες και για background images και για διάφορα τέτοια. Ξαναλέω, είναι κυρίαρχα όμως για επίδειξη, για placeholders, δεν θα βασιστείτε σε αυτές, εκτός να τις κατεβάσετε και είναι δικαιωμάτων που μπορείτε να διαμοιράσετε και έτσι έχετε σίγουρα local ή οτιδήποτε μπορεί να μην δουλέψει κάποια στιγμή και δεν το θέλετε σε τελικό προϊόν εργασίας, και στην τελική πρέπει να είναι και δικές σας ή τουλάχιστον επεξεργασμένες από τις εικόνες αλλά και ελέγξιμες από εσάς. Μπορείτε να κάνετε κατευθείαν μετατροπή σε grayscale όλη τη γκάμα και του image bank που έχει. Μπορεί να διαλέξετε random εικόνες, να υπάρχει να έρθουν τυχαίες εικόνες με ένα seed ή να εξασφαλίσετε αν έχετε gallery ότι θα είναι random κάθε μία εικόνα. Βλέπετε ότι με την ένταξη αυτού του κώδικα στο τέλος, θα το δούμε και μετά σε μια προσθήκη, αλλά με διαφοροποίηση του αριθμού κάθε φορά θα μπορούσε να είναι τα gallery, όπως και στα δικά μου samples που σας έρνω, τα code pen 2 που βρίσκονται, τα samples online που επειδή δεν μπορώ να ανεβάσω και φωτογραφίες της Adlo από τα URLs που μου δίνει το Pixum. Έχω δύο εικόνες στο μυαλό μου. Μπορείτε να εντοπίσετε αν θέλετε θεματικά πιο συγκεκριμένες εικόνες στο link των images. Δυστυχώς δεν υπάρχει κάποιος τρόπος αναζήτησης εδώ πέρα, αλλά αν θέλετε μπορείτε να ζητήσετε με βάση το νούμερο, τον αριθμό τους, συγκεκριμένες εικόνες και να τις καλέσετε. Έχω κάποιο στο μυαλό μου που μπορεί να κάνουμε και γυρνάω στο layout μας, γιατί θέλω τουλάχιστον μία να χρησιμοποιήσω ως background και μία να χρησιμοποιήσω ως εικόνα περιεχομένου, για να δούμε και αυτές τις υλοποιήσεις πέρα από το ότι θα είναι λείψουν, θα μπορούσε να είναι και για όποιο λόγο ή τρόπο θέλουμε εμείς να χρησιμοποιήσουμε δικές μας εικόνες. Δεν αλλάζει τίποτα στον τρόπο, το URL μόνο, η διεύθυνση από την οποία καλούμε την εικόνα αλλάζει. Αν λοιπόν θέλω να εντάξω ως background στο column 1 μια τέτοια εικόνα, θα μπορούσα να πάω να δώσω, βλέπουμε ότι έχουμε ήδη τον καθορισμό του background ως χρώμα και αυτό είναι χρήσιμο και άμα θέλαμε να το κάναμε και πιο ξεκάθαρο με την ένταξη του color, αλλά έτσι και αλλιώς αυτό ακούγεται και σωστά πάλι με τον ορισμό του background σαν παράμετρο και μόνο. Και προφανώς, όπως θα βλέπουμε και στην πορεία και θα έχετε δει και θα δείτε και σε άλλα δείγματα, έχω τη δυνατότητα να συνδυάσω πολλαπλά χρωματικά background, gradients, degradé backgrounds, αλλά και solids, αλλά και images πολλαπλά. Αν λοιπόν έρθω και εντάξω και ένα background image κατευθείαν, στην επιλογή μου, αυτό που χρειάζομαι, θυμίζω πάντα, είναι το URL να ορίσω και το URL δεν είναι τίποτα άλλο από το link που μπορώ να πάρω είτε από τα images αν έχω εγώ και έχω μέσα εκεί, αλλά και προφανώς από το ίδιο το Pixum, ο τρόπος που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε διάσταση. Προφανώς το φέρουμε μεγαλύτερο αμέσως μετά.
προφανώς σας να τα κλείσουμε. Και το γραφικό μας ήρθε κατευθείαν και ήρθε με την normal κίνηση, τρόπο που έρχεται, και αυτό είναι να κάνει repeat σαν background image. Το έχουμε φέρει πολύ μικρότερο ήδη από τις διαστάσεις που έχουμε δώσει εδώ, και είναι height και width από ό,τι θυμάμαι, οπότε θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε κάτι σε ένα πιο αναλογικό ή διαφορετικό μέγεθος. Αν ήθελα να το κάνω πιο οργανωμένα και να μην έχω στρετσαρίσματα στο image μου αυτό, αλλά να η χρήση του απλού background image και πώς φόρτωσε ήδη εδώ στο πλάι. Έχω πολλαπλά άλλα options που μπορώ πλέον να χειριστώ αυτό το background image, και όλα θα τα βρω σε επιλογές του background. Άρα μπορώ να έρθω να ορίσω το position αυτό του background. Και αυτό μπορεί να γίνει σε δύο αναλογίες, θυμίζω πάντα. Μπορώ να το πω οριζόντια και κάθετα που να βρεθεί, άρα θα μπορούσα να δώσω την επιλογή center. Oops. Center. Center, center, που είναι ακριβώς στο κέντρο της εικόνας. Center top. Center bottom, που καδράρει πάλι ανάλογα με τις ανάγκες μου το τι χρειάζομαι. Center left. Ή και top left. Ανάλογα, πάλι ξαναλέω, με την τοποθέτηση που επιθυμώ. Και ανάλογα πάντα, έχοντας στο μυαλό μου και πιθανά resizing και πώς αυτό φαίνεται να συμπεριφέρεται μέσα σε αυτά, για ποια μεριά του, ποιο ύψος του θέλω να κρατήσω καρφιτσωμένο, αν είναι ακριβώς εκεί. Top left. Η διαφορά της κίνησης που θα μένει πάντα σε αυτό το στάδιο, που αυτή τη στιγμή ας πούμε την εξυπηρέτει. Προφανώς δεν τελειώνουν όλα εκεί, θα μπορούσα να το προσμίξω με άλλα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω επίσης και αυτό που μου λέει στην αρχική του σελίδα, στο main page, για να μπορώ να δώσω grayscale. Η grayscale επιλογή φαίνεται να είναι κάποια που θα αξιοποιήσω, γιατί χρωματικά αμέσως μετά θέλω να το παντρέψω λίγο με το background, οπότε θα ήθελα να ξεκινήσω από μια ασπρόμαυρη στυλιδάρισμα της εικόνας μου αυτής, και αυτό, όπως μου λέει πολύ σωστά, θα πρέπει να γίνει προσθέτοντας στο τέλος της εικόνας μου την οδηγία να είναι grayscale. Το κρατάω σε αυτό το σημείο, πάω να δω στο ακόμα μια εικόνα περιεχομένου που μπορεί να θέλω, και θα βάλω μια ενδεικτικά ακριβώς στο article το συγκεκριμένο σαν εισαγωγή, και τη βάζω κατευθείαν κάτω από το article. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει κάποιο πολύ σκληρές ιδιαίτερος τρόπος που έχει μελετηθεί κάποιο συγκεκριμένο layout εδώ. Είναι απλά το article το ίδιο, και προφανώς μέσα στο article θα μπορούσα να έχω τα divs μου για να θέλω πιο καλή οργάνωση, να χρησιμοποιήσω και key flex boxes για να στηθούν πράγματα το ένα δίπλα στο άλλο. Εδώ είναι μια πολύ απλή για τα παραδείγματά μας κατανομή του χώρου, και να ένα image tag πολύ απλό, που πάλι εκεί θέλω να καλέσω μια εικόνα, και θα χρησιμοποιήσω το αυτό, αλλάζοντας το ID. Άρα, μέσα στο source της εικόνας μου, όχι background πλέον, μέσα από το HTML κανονικά, να εικόνα με το κουτάβι, μόνο που το ID δεν θέλω να είναι. Έχετε να αναδείξετε, εκείνη τη στιγμή. Okay, το κάδρο αυτό δεν είναι το καλύτερο, θα μπορούσατε προφανέστατα να το αντιστρέψετε αρκετά γρήγορα με αυτές τις επιλογές. Και να και η εικόνα μου όπως υπάρχει κατευθείαν εδώ. Θα πήγα πραγματάκια γιατί μπορεί να κάνω με αυτή γρήγορα, μια που λύνει ίσως κάποια ερωτήματα που κάποιοι έχετε μοιραστεί μαζί μου αρκετά συχνά. Προφανώς θα μπορούσα να δώσω
ένα πολύπλοκο selector για να τη στοχεύσω μέσα στο article που βρίσκεται ως image, ή θα μπορούσα να δημιουργήσω ένα δικό της class αν θέλω να την ξεχωρίσω από πολλαπλές άλλες εικόνες που θα υπάρχουν δυνητικά μέσα εδώ. Θα ακολουθήσω την γενικότερη στόχευση για να δούμε και μια διαφοροποίηση. Άρα στα styles μου τα ίδια ή και από εδώ θα μπορούσα να ξεκινήσω, αλλά ξέρω ότι τα κρατάω κάτω-κάτω για ένα γρήγορο reference τις πιο τελευταίες προσθήκες. Και αρχίζω να μιλάω λοιπόν για αυτό που βρίσκεται από ό,τι θυμάμαι μέσα στο, στην περιοχή, μέσα στο article κατευθείαν. Και θα το στοχεύσω με αυτόν τον τρόπο, όπως στοχευόταν το ίδιο το article, για να είναι, και θα δείτε που θα μας βοηθήσει ακριβώς μετά. Άρα έχουμε ένα element, δεν ήταν class αυτό, ήταν element article, δεν αρχίζει με τελεία λοιπόν. Και όσα παιδιά αυτού νου βρίσκονται μέσα σε αυτό οπωσδήποτε και είναι images, αυτά είναι τα μόνα που θέλω να επηρεαστούν. Και έτσι θα διασφαλίσω κάτι που θα δούμε αμέσως μετά σε μια χρήση του, να μην τροποποιούνται και εκείνα αναγκαστικά και σε είναι πιο ξεκάθαρο τι σημαίνει αυτός εδώ ο τύπος του selectors που πρώτο βλέπετε κάποια από εσάς σίγουρα. Θυμίζω ότι για τέτοιες απλές περιπτώσεις μπορώ να δώσω ένα float στο image μου, καθότι δεν έχω, ξαναλέω, κάποιο άλλο ήδη υπάρχουν εκεί flexbox ή οτιδήποτε για να τα στήσω το ένα δίπλα στο άλλο, αλλά το float για ένα image για να σταθεί δίπλα από το κείμενο είναι μια χαρά. Επίσης θα μπορούσα να δώσω στο margin, το margin right μάλλον που θα ήθελα, έτσι ώστε να σπρώξω κατά είτε 20 pixels, αν πάμε με τιμές pixels και να το αμέσως έγινε, είτε με κάποιο ποσοστό σε τυπογραφικό τρόπο μέτρησης, όπως είναι τα M's που λέγαμε π.χ. Άρα θα μπορούσα να πω ένα M αντίστροφα και να δω αν αυτή η απόσταση μου αρκεί. Θα μιλήσουμε συνήθως για το χαρακτηρισμό των ίδιων τυπογραφικών των χαρακτήρων με μονάδα μέτρησης M σαν πέριμα εναντί των pixels που μένουν σταθερά διαρκώς, αλλά να που μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και οπουδήποτε μπορούμε να μετρήσουμε βάση αυτής της μονάδας και έχει νόημα ιδίως σε αυτή την περίπτωση. Μπορεί να ήθελα και στο bottom ένα αντίστοιχο margin, το αφήνω προς το παρόν στον βαθμό που βρίσκεται εδώ και είμαστε μια χαρά, μάλιστα, γιατί όχι, να δώσω και εκεί όπως ακριβώς το είπα. Πάντα ο οδηγός, θυμίζω, είναι να μην χρησιμοποιήσετε παραπάνω από ό,τι δυνατόν θα είναι απαραίτητα margins και ιδίως όχι υποτέ αλληλοκαλυπτόμενα margins. Βλέπετε από κάτω θα χρησιμοποιούμε πολύ λιγότερο, μπορώ να κάνω 0.5 που άμεσα θα είναι λίγο, καλύτερο από ότι το προηγούμενο, πες πέφτω πολύ χαμηλά, ok. Και βλέπετε ότι μπορώ να γράψω κατευθείαν έτσι, είναι το ίδιο σαν να γράφω 0,5, όταν είναι κόμμα κάτι όμως μπορεί να παραλείψω το 0. Να λοιπόν, και αυτή η ένταξη, το αφήνω και αυτό έτσι, το κάνουμε το save μου και έρχομαι στην περίπτωση αμέσως μετά για να δούμε ακριβώς πού θα μας βόλευε αυτό. Μέσα στο article λοιπόν ας πούμε τώρα ότι λίγο πιο χαμηλά, αμέσως μετά το image tag και όλες τις παραγράφους, αλλά ακόμα μέσα στο article, μετά την τελευταία παράγραφο ή μάλλον αμέσως πριν από αυτή, μια που είναι μικρή, έχουμε ένα καινούριο div που θα έχει το class gallery και σκοπός προφανώς που καταλαβαίνετε είναι να έχει πολλαπλές τέτοιες εικόνες μέσα του. Έρχομαι λοιπόν και κάνω πάλι ένα img επί 4. Και θυμίζω ότι όταν το γράψετε αυτό έτσι λόγω του Emmet που έχουμε, όπως συμβαίνει και με το Lorem π.χ., αλλά λόγω του Emmet μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε, να κατευθείαν 4 image tags εδώ πέρα έτοιμα να χρησιμοποιήσω μέσα στο gallery όπως το ήθελα, δεν έχω κανένα ορισμό. Πάλι γυρνάω γρήγορα και πάλι πηγαίνω στην πρώτη σελίδα που δείχνει το πολύ ωραίο παράδειγμα για το πώς να έχω random images. Να λοιπόν το δείγμα για τα random pictures, θυμίζω ότι παίρνω ακριβώς το θυσιάζομαι, μου δείχνει ήδη, βλέπετε εδώ το
image tag μου, εγώ θέλω το source του image να τη γράψω αυτό που πρέπει να μεταφέρω εδώ και μπορώ να το φέρω και αρχίζουν να εμφανίζονται και αυτές οι εικόνες με στο div που έφτιαξε και εμφανίζεται πολύ σωστά ακριβώς κάτω από την προηγούμενη παράγραφο. Θα το κάνω πολλαπλές φορές και προς το παρόν θα είναι όντως λογικά η ίδια η εικόνα που φορτώνει εκεί, αλλά αν έρθω και αλλάξω αυτό το random 2 σε random 3 και random 4, έχω λοιπόν τη δυνατότητα να έχω αυτό που λέγαμε πριν. Και βλέπετε επίσης κατευθείαν κάτι, ότι παρότι η στόχευση που έχω κάνει εδώ αφορούσε article και images μέσα στο article, φαίνεται να μην επηρεάζει τα υπόλοιπα υλικά μου. Και για να το δούμε αυτό και γιατί δεν τα επηρεάζει, πάω και βάζω και ένα κομμάτι κειμένου, παίρνω αυτή την παράγραφο και θα την βάλω παράλληλα μέσα στο ίδιο container, παράλληλα με το κείμενό μου. Και την ξεχωρίζω για να το βλέπουμε. Και βλέπετε ότι σε αυτή την περίπτωση ξεκάθαρα η παράγραφός μου, παρότι είναι μέσα στο div το ίδιο, του gallery, και έχει δίπλα τις εικόνες, δεν έρχεται να τρέξει, ακόμα και να είχε το χώρο πετώντας ακόμα μία από αυτές τις εικόνες, δεν έρχεται να τρέξει δίπλα από τις προηγούμενες, άρα φαίνεται να μην έχει εφαρμοστεί ό,τι εφαρμόστηκε στην παραπάνω εικόνα. Για να είναι πιο σαφές το που λέω, αν γυρίσω εδώ και πω ότι ό,τι είπα εδώ αφορά όλα τα images που βρίσκονται μέσα στο article, δείτε τη διαφοροποίηση. Ό,τι έχω δώσει εδώ μου το δείχνει ήδη και highlighted, εφαρμόζεται σε όλα τα images και γι' αυτό και το κείμενο έξτρα που έβγαλα και άλλο ακόμα ήρθε και έτρεξε δίπλα. Ισχύει το float left λοιπόν που είχα δώσει κανονικά εδώ. Όταν όμως πάω και πω με τον τρόπο που είδαμε πριν τη στόχευση, ότι ναι, μέσα στο article, αλλά να είναι απευθείας παιδί του article, τότε είναι η μοναδική εικόνα που επηρεάζεται. Γιατί αν δω την HTML, το κάνω λίγο πιο λιανά για να το κατανοήσετε, είναι σημαντικό κομμάτι. Αν δω την HTML, το μόνο που είναι από images άμεσο παιδί του element article, μέσα εδώ λοιπόν, είναι αυτό το πρώτο image. Άμεσα παιδιά το εξακολουθούν να είναι η παράγραφη αυτή, το div που περιέχει το gallery, αλλά αυτά τα images πλέον δεν είναι άμεσα παιδιά του εξωτερικού div που περιέχει και το gallery. Του article είναι του gallery άμεσα παιδιά, γι' αυτό αγνοούμε ότι οδηγεί έχει δοθεί με αυτόν τον τρόπο που είδαμε και να που μπορεί να είναι πολύ χρήσιμες τέτοιου τύπου εφαρμογές. Παρότι είναι χρήσιμο που είδαμε μόλις τώρα και τη χρήση του Pixam για την επίδειξη ενός gallery. Γυρνάω και την τέταρτη εικόνα μας, κόβω μέσα από την gallery μας το έξτρα αυτό που υπήρχε. Μου βγάλε error κατευθείαν, το αφήνω για να δούμε γιατί. Βλέπετε ότι σας λέει ότι από εδώ και κάτω κάτι δεν έχει, πολύ πάνω, δεν έχει συμβεί σωστά προς τα εδώ μέχρι εδώ που το article κοκκίνησε και προφανώς δεν έχω κλείσει τον div μου. Μόλις το κλείσω αυτό, όλα είναι επιστρέφω στο normal και για να μην το αφήσουμε και αυτό έτσι, να γυρίσω και σε μια γρήγορη τοποθέτηση αυτού του gallery, μια προς το παρόν αυτή είναι η αντιμετώπιση του μέσα στην σελίδα μου, αλλά θυμίζω ότι πάλι και εδώ ένα flexbox θα μπορούσε να είναι η άμεση λύση μου, άρα αν αυτό που θέλω να κάνω είναι ένα πραγματικό gallery σε αυτή τη σελίδα, θα μπορούσα να ορίσω το class gallery πλέον και να δώσω μέσα σε αυτό το class το display flex που αμέσως θα μεταφέρει όλα πιο κοντά, είναι row by default όπως λέγαμε, αλλά μπορώ να κάνω το αμέσως επόμενο justify content και μπορώ να το πω space around και άμεσα με αυτά τα clicks πάλι και αυτές τις απλές ιδιότητες του flexbox, παρότι δεν έχω την ομορφότερη σελίδα του σύμπαντος αυτή τη στιγμή, αρχίζει έχω μια γρήγορη λύση έτσι, για το αρχικό μου στήσιμο. Μετά μπορώ να γυρίσω να δω επιμέρους ιδιότητες για τα μεγέθη λογικά που θα ήθελα, τον image σε αυτά. Το κρατάω σε αυτό το βαθμό γιατί το βασικό ήταν το Pixum αλλά και η χρήση κάποιων από τα images και αυτό θα εμπλουτιστεί ιδίως σε σχέση με τα άλλα μας εργαλεία που θα δούμε αμέσως μετά σε λίγο και έχουμε να αλλάξουμε και τα πράγματα για οπτικοποίηση διαφόρων στοιχείων μας έξτρα μέσα εδώ. Κλείνει εδώ το Pixum και κάποιες χρήσεις βασικές
για background, τοποθέτηση του background. Θυμίζω ότι μια που το περάσαμε από εκεί, ότι δεν τελειώνουν εδώ τα options για το background image. Έχουμε επιλογές που έχουν να κάνουν με το background size. Που βλέπετε κάποια options εδώ, το που είναι το default, το contain, που θα προσπαθήσει να κάνει contain το συγκεκριμένο γραφικό. Στο πλάτος το βλέπετε εδώ. Εδώ θα αρχίσει να χρειάζεται πάλι να ορίσουμε και το repeat in repeat. Και θα μπορούσαμε και έτσι να ορίσουμε μία εικόνα να φαίνεται μία φορά, αντί να είναι περιεχομένη εικόνα, να είναι background εικόνα, όταν θα θέλαμε ενίοτε για κάποιες λύσεις από πάνω να εμφανιστεί κάτι. Η πιο απλή προσέγγιση πλέον είναι να ψάχνετε για absolute positions ή άλλα πράγματα. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει βέβαια σε αυτή τη χρήση, αλλά το δείχνω τώρα. Και μία άλλη που δεν χρειαζόταν πάλι, το repeat. Επίσης το repeat μπορεί να ήταν χρήσιμο σε φάση που χρησιμοποιείτε ένα pattern που θέλετε να γεμίσει όλη την όψο περιοχή. Contain και cover. Και το cover δεν θα την παραμορφώσει την εικόνα, θα την μεγαλώσει όσο χρειάζεται για να καλύψει τουλάχιστον την πρώτη διάσταση που χρειάζεται χωρίς αυτή να παραμορφωθεί. Σε κάθε περίπτωση κάνετε τις επιλογές αντίστοιχα και θα δούμε και άλλους συνδυασμούς για αυτά τα options. Εγώ μένω στην εμφάνιση της στάνταρ της εικόνας μου, μου είναι υπέρα αρκετό και κάνω και ένα beautify που θυμίζω δεν θα σας φάει ποτέ τις άδειες γραμμές κώδικα που έχετε, άρα μπορεί να τις έχετε αφήσει εκεί για δικιά σας δουλειά και βόλεμα αυτό να το χαλάσει, αλλά είναι ένα ωραίο κλικ για να γυρνάει κωδικό μου πάντα.